right, left. Body look a mess, I bet I uppercut that bitch and send display right through his chest. Like what he want, like what he say. I keep the stick all on my waist, got Cartier all on my face. I go to hell for heaven's sake, right. Καλώς με βρήκες. Καλώς σε βρήκα. Καλώς σε βρήκα. Να σε ρωτήσω έτσι, πεθύμησες με. Ώρες, ρε Χριστιανά μου, πεθυμώ πολλά. Ώρες, Ώρες, τόπους. Όχι, επεθύμησα σε, ναι. Κι εγώ. Από ένα σημείο και μετά πολύ. Κι εγώ το ίδιο. Θέλω να μου πεις όταν ακούεις τη λέξη ούψ, τι είναι το πρώτο πράγμα που σου έρχεται στο μυαλό. Ούψ, έκανα πατάτα. Ναι. Πότε είναι η τελευταία φορά που είπες ούψ και γιατί. Να στείλω κατά λάθος μήνυμα, αλλά ήταν πολλά μικρό. Ήταν τύπου ήθελα να πω κάποιο άνθρωπο ότι έπιασε με ο τάδε, οπότε έπιασε τον τηλέφωνο και στείλα το στον ίδιο. Αλλά είπα το ότι εντάξει, ήθελα να ενημερώσω, ενώ πήρα το πάρα πολύ χαλαρά. Αλλά ήταν λίγο ούψ. Βασικά θέλω να κλείσεις τα μάτια σου, να πάει πίσω, αρκετά χρόνια πίσω, νοερά, όταν ήσουν ακόμα πολύ μικρό κοριτσάκι. Ναι, νηπιαγωγείο ή δημοτικό. Δημοτικό νηπιαγωγείο, ό,τι και να είναι. Επειδή θυμούμαι και που ήταν νηπιαγωγείο. Ό,τι και να είναι. Και να μου πεις αν περίμενες ότι σήμερα θα πετύχαινες τόσα πολλά επαγγελματικά. Όταν μου λες να πάω πίσω, θα σου πω μια εικόνα που μου έρχεται στο μυαλό. Νηπιαγωγείο, η δασκάλα μας ήταν η κυρία Ελπίδα, που την αγαπούσα πάρα πολλά. Στο νηπιαγωγείο του σχολείου στον Άγιο Σπυρίδωνο, στο συνοικισμό. Εγώ να είμαι σοβαρή, τα μαλλιά μου να είναι κοντά, γιατί πάντα είχα φτύρες και πρέπει να μου κόψουν τα μαλλιά μου για να φύγουν που πάνω μου. Με έναν καπελάκι της μαγειρικής, η γιορτή του νηπιαγωγείου, μια φουστούαν, ένα μαντιλάκι και που ζυμώναμε. Τούτο θυμούμαι πάρα πολλά. Έτσι ήταν έτσι η ερώτηση, αλλά Σωστό, να τα ξανακλείσω. Πιάσε άλλη εικόνα. Μας ενδιαφέραν οι φτύρες που σου μωρώ. Ενδιαφέραν μας αν περίμενες ότι σήμερα να πετύχαινες τόσα πολλά. Το έκανα συνεχώς εικόνα. Όχι μόνο σαν μωρό, και που μεγάλωνα. Όσο μεγάλωνα ήταν πιο έντονο τούτο το πράγμα. Να το κάνω εικόνα ότι είμαι στην τηλεόραση και ότι παρουσιάζω μια δική μου εκπομπή. Έκανα πάρα πολλές εκπομπές σπίτι μόνη μου μπροστά στον καθρέφτη. Εντάξει, άνοιξε τα μάτια. Α, εντάξει. Καμνό τι μου πεις, είμαι η καλεσμένη σου. Υποδεχτήκα πάρα πολλούς καλεσμένους σπίτι μόνη μου πριν καν έκανα την οποιαδήποτε εκπομπή. Ναι. Φοράς ωραία σκιά, τι αριθμός είναι? Η μάρκα, τι αριθμός? Να ρωτήσω τη Φρόσο. Ναι, πολλά ωραία, πολλά ιδιαίτερη. Ξέρεις ότι δεν προσέχω έτσι πράγματα, αλλά είναι πεταλουδέ. Πεταλουδέ? Ναι, πεταλουδέ. Έχει διάφορα χρώματα. Όπως τον πορτοροδοκόκκινο. Μπράβο. Πεταλουδέ χρώμα, λοιπόν. Ναι. Είσαι ευτυχισμένη? Έχω, δόξα τω Θεώ, πολλές ευτυχισμένες στιγμές. Πάρα πολλές ευτυχισμένες στιγμές. Δεν είμαι συνέχεια σε στιγμές ευτυχίας, γιατί η ευτυχία άλλωστε είναι κάποιες στιγμές. Δεν μπορείς να είσαι 24 ώρες την ημέρα ευτυχισμένος, αλλά νιώθω πλήρης, νιώθω ευγνώμων, νιώθω γεμάτη. Δεν νιώθω την ανάγκη να αποδεικνύω συνέχεια κάτι. Νιώθω πάρα πολλά γεμάτη με τη ζωή μου, ουσιαστικά γεμάτη. Πώς είναι η καθημερινότητά σου? Ξυπνάς, τι κάνεις? Χριστιανά μου, η καθημερινότητα μου είναι μεγάλη ιστορία. Το έχω πει πάρα πολλές φορές και στην εκπομπή, ότι δεν κοιμάμαι. Εν τω μεταξύ, ειλικρινά πολλές φορές μπορεί κάποιος να νομίζει ότι το λέω στην υπερβολή του, αλλά νομίζω ότι λίγοι είναι οι άνθρωποι που θα άντεχαν τους ρυθμούς μου και ειλικρινά, αν με ρωτάς πώς τους βγάζω εγώ, δεν ξέρω να σου απαντήσω. Είναι έντονοι ρυθμοί, είναι πολύ λίγες οι ώρες του ύπνου μου. Δόξα ο Θεός, έχω 2 μωρά που ξυπνούν πάρα πολλές φορές μέσα στη νύχτα. Κάτι πρέπει να κάνω πάρα πολλά λάθος. Πώς το συνδυάζεις, μωρά, δουλειά, μια δουλειά απαιτητική? Φαντάζομαι τώρα με 2 μωρά είναι πολλά πιο δύσκολο. Λοιπόν, να σου πω, νιώθω ότι ζω 2 διαφορετικές ζωές. Όχι ότι είμαι 2 διαφορετικοί άνθρωποι. Γιατί αρχίσα να ανησυχώ λίγο. Ζω 2 διαφορετικές ζωές. Είναι η επαγγελματική μου ζωή, που είναι απίστευτα τρελή ρυθμή, που πρέπει να ασχοληθείς με τα καλά της δουλειάς και τα κακά της δουλειάς, γιατί δυστυχώς αυτή η δουλειά έχει και το πιο δύσκολο της κομμάτι που δεν έχει να κάνει επί της ουσίας μετά της δουλειάς. Και η ζωή μου στο σπίτι. Δηλαδή, όταν είμαι στο σπίτι, για να απαντήσω τηλέφωνο πρέπει να είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί λείπω αρκετές ώρες από το σπίτι. Οπότε θέλω τα μωρά να με βλέπουν συνέχεια, να μιλώ στο τηλέφωνο, να είμαι εκεί, αλλά να είμαι με το τηλέφωνο στο χέρι. Μπαίνεις στο σπίτι, μπορεί να μην μιλάς στο τηλέφωνο, από το μυαλό σου βγάζεις τη δουλειά. Κοίτα να δεις, τούτη όλη η πίεση έρχεται σε μένα. Θα πάω σπίτι στα μωρά, θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία μας, τη ρουτίνα μας κλπ. Την ώρα που νομίζω ότι τελειώσαμε τα μωρά, ακούω το πρώτο «Μάμα!» Οπότε
Καταλαβαίνεις ότι είναι ένας φαύλος κύκλος. Πολλά πράγματα που τα κάνω. Κάνω τα με την πίεση και με τις ενοχές. Πολλές φορές, δηλαδή, αν με ρωτάς τι θα ήθελα να ήμουν λιγότερο ενοχική σε ό,τι έχει να κάνει με τα μωρά. Είσαι φίλη μου με τον εαυτό σου, δηλαδή κάνεις παρέα με τη Χριστιανά? Πολύ. Τα έχω βρει πάρα πολύ με τη Χριστιανά. Εδώ και χρόνια. Νιώθω πολύ καλά με τον εαυτό μου, νιώθω πολύ καλά με τη συνείδηση μου, νιώθω πολύ καλά για το πώς σκέφτομαι, πώς ενεργώ και πώς λειτουργώ. Τι σε βοήθησε να τα έβρεις με τον εαυτό σου? Μεγαλώνοντας, νομίζω ότι οριμάζεις, μπορείς να καταλάβεις καλύτερα τον εαυτό σου, τι θέλεις, τι δεν θέλεις, μπορείς να δικαιολογήσεις πράγματα που βλέπεις στους άλλους και σε σένα, χωρίς να σημαίνει ότι πρέπει να τα αποδέχεσαι κιόλας. Δηλαδή, μπορώ να καταλάβω μια συμπεριφορά γιατί κάποιος συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο, αλλά σημαίνει ότι πρέπει να είμαι εντάξει με αυτή τη συμπεριφορά. Το δυνατό σημαίνει της Χριστιανάς ποιο είναι? Νομίζω, θεωρώ τον εαυτό μου δίκαιη ως προς τους άλλους ανθρώπους. Σαφέστατα μπορεί άθελα μου να έχω αδικήσει και να έχω πληγώσει ανθρώπους. Είναι ένα πράγμα άθελα σου να πληγώσεις κάποιον άνθρωπο, και ένα άλλο πράγμα θελημένα. Ας πούμε, θα σου δώσω ένα παράδειγμα. Πριν λίγο καιρό με βρήκε ένας παλιός μου φίλος, ο οποίος για ένα διάστημα βάφτισε με κανονικά. Ενώ είπε μου, άκουσα τα πάντα ρε παιδί μου. Και είχαμε διακόψει κάθε σχέση. Πέρασαν αρκετά χρόνια και πήρε με μόνος του τηλέφωνο να μου πει ότι ρε παιδί μου, εγώ νιώθα αδικημένος που σέναν, αλλά κατάλαβα ότι είναι εγώ που σε αδίκησα. Γιατί εγώ πίστευα κάτι, ότι εσύ έπρεπε να κάνεις αυτό το πράγμα, που εσύ δεν μπορούσες τότε να κάνεις αυτό το πράγμα. Αλλά εγώ δεν μπορούσα να το δεχτώ ότι εσύ δεν μπορούσες να κάνεις αυτό το πράγμα. Και έβαλα τα μαζί σου. Και είναι η αχίλιος πτέρνα σου? Η οικογένεια μου. Η οικογένεια μου, ναι. Δηλαδή δεν θα με πειράξει αν με πειράξει σε μένα. Μπορώ να σου πω ότι πλέον το έχω. Δηλαδή για να με ενοχλήσει κάτι, να με πληγώσει κάτι, πρέπει δηλαδή όλος να είναι, να τον αγαπώ, να τον εκτιμώ κλπ. Αλλιώς γιατί να πληγωθώ από έναν άνθρωπο που δεν σημαίνει κάτι. Σωστό. Και ξέρω και μάλιστα τα συναισθήματα του απέναντί μου. Οπότε για να πληγωθώ από κάτι πρέπει να είναι κάτι που πραγματικά να υπάρχει ουσιαστικός λόγος. Αλλά το κομμάτι της οικογένειας για μένα, εκεί είναι η αχίλιος πτέρνα μου. Που τον καιρό που σε ζούσα εγώ, χτυπούσα σε είτε από εκεί είτε από εδώ, διάφοροι με διάφορους τρόπους. Για ποιο λόγο πιστεύεις υπάρχει, ας πούμε, τούτος ο έντονος πόλεμος, ας πούμε, εισαγωγικά στη χριστιανική ιστορία? Λοιπόν, να σου πω, κάποιες περιόδους ήταν πάρα πολύ έντονο. Κάποιος μπορεί να πει ότι σιγά τώρα, γιατί πόλεμο μιλούμε. Πάντα. Υπαρκτά πράγματα, όχι τύπου άκουσα, είπα κλπ. Νομίζω ότι κάποια πράγματα ήταν τυχαία. Κάποια ήταν πάρα πολλά. Κάποια ήταν και τυχαία. Κατά λάθος έπαιξε έναν όνομα Χριστιανά. Πριν. Και ήταν το δικό μου. Δηλαδή ήταν. Τυχαία, ναι. Κάποια πράγματα ήταν τυχαία, κάποια πράγματα ήταν μοιραία, κάποια πιο σκόπιμα από τα σκόπιμα. Ο καθένας για το δικό του λόγο. Κρατάς κακίες? Όχι, κακία σε κανέναν, αλλά έχω κρατήσει ανθρώπους μακριά. Να σε πάω έτσι, γιατί πολλά πιο ευχάριστο είναι να σε πάω στον Γιώργο, ο οποίος ένας άνθρωπος ο οποίος δίπλα σου. Είσαστε ευτυχισμένοι, αγαπημένοι και πάντα να είσαστε, σου εύχομαι. Ευχαριστούμε πολύ, Χριστιανά. Τι είναι εκείνο που σε κέρδισε, ας πούμε, στο Γιώργο και είπες ότι τόσο άνθρωπος να γίνει ο παπάς των μωρών μου? Κοίτα, ο Γιώργος είναι ένας πάρα πολύ καλός χαρακτήρας. Είναι ένας πολλά ευφύης άνθρωπος και έχουμε απίστευτα πολλές διαφωνίες. Είναι πάρα πολλές διαφωνίες. Ειλικρινά, συζητούμε καμιά φορά και λέμε, ρε παιδί μου, τώρα εμείς οι δυο, ενώ οι απόψεις του ενός με τον άλλο είναι αποτιμήσεις σε κάποια πράγματα. Δεν ξέρω, εσείς να ισχύει αυτό, μου λένε ότι τα αντίθετα έλκονται. Όσα πράγματα μας φέρνουν κοντά, έχουμε και άλλες τόσες αντίθετες απόψεις και αντιλήψεις. Ο Γιώργος γίνεται αγρίμην όταν πειράξουν οι χριστιανά του? Ο Γιώργος νομίζω σπάνια γίνεται αγρίμη. Έχει μία ηρεμία, είναι ζεν μονίμως. Και τα αντιμετωπίζει όλα έτσι με μια αναπίστευτη ηρεμία. Δηλαδή, ακόμα και σε στιγμές που εγώ ήμουν πάρα πολύ ταραγμένη για κάτι το οποίο με τάραξε, με στεναχώρησε, μπορώ να σου πω ότι έλεγε μου εκείνο που ήθελε να μου πει και μετά άφηνε το μόνο του να καταλαγιάσει. Είναι ένα άνθρωπος που είναι συνέχεια από πάνω μου, εντάξει, αγάπη μου, αυτά κλπ. Ξέρει να δίνει το χώρο του άλλου και το χρόνο του που χρειάζεται. Τι μπορεί να βγάλει την Αριστοτέλους εκτός αυτού? Η υποκρισία, η ψευτιά, η αδικία, η έπαρση. Τελικά πολλά πράγματα μπορούν να με βγάλουν εκτός αυτού. Όλα αυτά μπορούν να με βγάλουν εκτός αυτού. Δηλαδή,
ακόμα και να μην με αφορά, αν δω άνθρωπο να συμπεριφέρεται με έπαρση και να μειώνει κάποιον άλλον άνθρωπο, ακόμα και να είναι στο διπλανό ένα τραπεζάκι, να μου πεις τώρα αφοράσαι, να γυρίσω από μια κουβέντα. Όχι τώρα να δύο φίλοι. Λέω σου, ας πούμε, για παράδειγμα, μου έχει τύχει αυτό, να είμαι στο ταμείο σούπερ μάρκετ. Και να έγινε ένα περιστατικό. Και να πετάχτηκες. Πετάχτηκα, αλλά ήρεμα. Δηλαδή, πετάχτηκα και έκανα λίγο το πυροσβέστη, γιατί ένιωσε και η κοπέλα πάρα πολύ άσχημα. Και είπα εγώ, εντάξει, κοπέλα, δάμε, εμείς είμαστε πολύ μια. Δεν πειράζει, ας δείξουμε λίγη κατανόηση. Είπα να το πάρω λίγο πιο ευγενικά. Πιο χαλαρά. Ναι, πιο. Υπήρξε έτσι κάποια στιγμή, ας πούμε, στην καριέρα σου που με την υπερέκθεση είπες, ας πούμε, όχι ρε παιδιά, είναι για μένα το πράγμα. Είτε παλαιότερα είτε τώρα. Χριστιανά μου, δεν νιώσα ποτέ υπερέκθεση, να σου πω την αλήθεια. Γιατί, να σου πω γιατί, επειδή εγώ είμαι ένας άνθρωπος που μέχρι σήμερα που μιλούμε, δεν έχω την έννοια τι έγραψε το τάδε site, τι δεν έγραψε το τάδε site, ποιο site έγραψε για μένα, ποιο site δεν έγραψε για μένα, τι έχει ο τάδε μαζί μου, τι δεν έχει ο τάδε μαζί μου. Να του στείλω ένα θέμα να μου γράψει, που συμβαίνουν τα πράγματα. Σαφέστατα. Υπάρχουν παρουσιαστές οι οποίοι στέλνουν έτοιμα τα κείμενα τους για να γραφτούν και τα πράγματα είναι γεγονότα. Ακόμα και να θέλει κάποιος να με διαψεύσει, δεν πειράζει. Ξέρουμε ότι συμβαίνουν. Δεν ήμουν ποτέ της φιλοσοφίας ή αυτής της λογικής, ούτε να διατηρήσω καλές δημόσιες σχέσεις για να πω τελικά τι γίνεται. Οπότε, στην ουσία, δεν ξέρω πόσα θέματα βγαίνουν για μένα για να πω είναι υπερέκθεση το πράγμα ή δεν είναι κλπ. Αρέσκει μου η δουλειά μου, αγαπώ τη δουλειά μου. Δεν μπήκα στην τηλεόραση για να γίνει γνωστό το πρόσωπο μου και να λένε την Αριστοτέλους. Αγαπώ που ο κόσμος λέει με το μικρό μου όνομα. Πριν λίγες μέρες δεν ήμουν καθόλου καλά, ήταν μια μέρα πολλά χαλιά, παρόλο που μου άρεσε και χρησιμοποιώ τις λέξεις. Και μπήκα σε έναν κατάστημα και λέει μου μια κοπέλα, φορούσαμε και τις μάσκες μας κλπ. Και τα γυαλιά μου, εγώ φίλος μου είχα γυαλιά μαύρα. Σου πω ότι έκλαια, όλη την ημέρα φορούσα τα γυαλιά μου. Και πιέζεις στο μαγαζί να ψουμίσεις, κλαίοντας. Και κλαία την ώρα, κλαία πριν. Και λέει μου μια κοπέλα, γεια σου Χριστιανά μας. Να σου πω εύκολα τα γυαλιά. Και λέω, να σου πω κάτι, μακάρι να είσαι καλά, το Χριστιανά μας που μου είπες. Είχα το ανάγκη. Έκανες με να ξεχάσω ό,τι είχα σήμερα. Πραγματικά ευχαριστώ σε πάρα πολύ, λέω της κοπέλας. Τούτον είναι για μένα. Τούτον είναι η μεγαλύτερη ανταμοιβή. Δίνεις πάρα πολλά στη δουλειά σου, στον κομμάτι τούτον, αφιέρωσες πάρα πολύ φαία ουσία. Πότε ένιωσες ότι οι κόποι σου ανταμείφθηκαν? Να σου πω, οι στιγμές που χρησιμοποιώντας το όνομα που έχουμε στη δουλειά, να μπορέσαμε να βοηθήσουμε έστω και έναν άνθρωπο πίσω από τις κάμερες, που μπορεί να σηκώσει έναν τηλέφωνο και να γίνει η δουλειά κάποιου ανθρώπου λίγο πιο εύκολα που θα έπρεπε να γίνει και απλά υπάρχει καθυστέρηση, όχι για να ζητήσεις ιδιαίτερη μεταχείριση. Οπότε σε εκείνες τις στιγμές ένιωθα πάρα πολλά τυχερή που κάνω τη δουλειά που κάνω για να μπορώ να κάνω κάτι, έστω για έναν άνθρωπο. Τηλεοπτικά, οι στιγμές που έκαναμε πάρα πολλές εκπομπές που οδηγούσαν και σε έναν καλό σκοπό, αλλά ακόμα και καθημερινά που θα βγεις και να πεις μια φιλανθρωπική εκπομπή κλπ. Το ότι κάνεις παρέα έστω σε έναν άνθρωπο, και το ότι είσαι παρέα κάποιου ανθρώπου που μπορεί μόνος του μέσα στο σπίτι, σε ένα γυροκομείο, σε ένα νοσοκομείο, κάπου, οπουδήποτε. Το πράγμα είναι κέρδος. Αλλά είσαι στιγμές δυνατές. Και πιο παλιά το dancing. Οι εκπομπές που έκαναμε για φιλανθρωπικό σκοπό, το Μαζί Μπορούμε, όταν έγινε το κούρεμα του 2013 και μετά, που ξεκίνησαν τα κοινωνικά παντοπολία και όλα αυτά. Η εκπομπή στον Αλφα Κύπρου για τους πυρόπληκτους, στο Μάτι, ήταν μια στιγμή. Ήμουν τόσο συγκλονισμένη, όπως και όλος ο κόσμος, που μας περιγράφαν τις στιγμές οι συναδέλφοι από τον Αλφα Ελλάδος και ο κόσμος απλώς τι έζησε, που εκείνη τη στιγμή που έκαναμε εκείνη την εκπομπή, ένιωθα ότι άξιζε τόσο πολλά τον κόπο. Κάθε δευτερόλεπτο που ήμασταν στον αέρα. Κρατάς επαφή, επειδή είπες για τον dancing, κρατάς επαφή με τα παιδιά των dancing? Έχει κάποια παιδιά, ναι, τα οποία έχουμε επαφή, αρέα και που, ναι. Και χάρηκα πάρα πολλά, ειλικρινά, και πριν λίγο καιρό είχα δει άλλο ένα παιδί που ήταν παιδάκι και έχω μια φωτογραφία που ήμασταν μαζί επί σκηνής στον dancing. Θυμάσαι ποιο? Θυμάμαι, τον Γιάννη. Εκτός που τον Γιάννη, την Ελένη από τη Λεμεσό. Την Ελένη. Ναι. Να δούμε ένα βίντεο έτσι που σου στέλνει ένα από τα παιδάκια τούτα. Να δούμε τι ακριβώς θέλει να πει για σένα. Λοιπόν, εγώ τη Χριστιανά μας τη γνώρισα έτσι σε μια δύσκολη περίοδο της ζωής μου. Συγκεκριμένα το 2011, όταν είχα διαγνωστεί με λευχαιμία. Η πρώτη μας γνωριμία έγινε στο Dancing for You, έναν φιλανθρωπικό show που γινόταν τότε με σκοπό την οικονομική ενίσχυση των παιδιών που νοσούν από καρκίνο και λευχαιμία.
Αυτό που με έκανε τρομερή εντύπωση από τη Χριστιανά είναι το πόσο θερμή ήταν μαζί μας από την πρώτη στιγμή και μαζί μου και με όλη μου την οικογένεια, αλλά και με όλα τα παιδιά που ήταν πλέον δικοί μου φίλοι από το νοσοκομείο που είχαν πάει στην πορεία στο dancing. Η Χριστιανά κράτησε με όλους μας επαφή μέχρι σήμερα και επίσης δεν θα την ξεχάσω όταν την είχα καλέσει σε έναν έτσι πάρτι μου που έκανα όταν τέλειωσα τις χημειοθεραπείες μου, όπου δεν μπορούσε να έρθει τη συγκεκριμένη νύχτα. Όμως μου υποσχέθηκε ότι θα έρθει μια άλλη ημέρα να μας δει στο σπίτι μου στη Λεμεσό. Η αλήθεια, έτσι γνωρίζοντας το βαρυφορτωμένο πρόγραμμα της Χριστιανάς, είχα λίγο τις αμφιβολίες μου κατά πόσο θα έρθει, γιατί εντάξει δεν γνωριζόμασταν και πολλά πιο πριν. Και όμως μια μέρα είχε χτυπήσει το τηλέφωνο, ήταν η Χριστιανά μας και μου είπε πως θα ερχόταν να μας δει το βράδυ από τη Λευκοσία στη Λεμεσό στο σπίτι μου. Έτσι γνωρίζοντας καλύτερα τη Χριστιανά, μπορώ να πω ότι είναι ένας άνθρωπος τρομερά ευαίσθητος και έχει έτσι ιδιαίτερη ευαισθησία στα παιδιά που περνούν δύσκολα στη ζωή τους. Η καρδιά της Χριστιανάς πραγματικά χωράει όλον τον κόσμο. Μπορώ να πω έτσι με απόλυτη βεβαιότητα ότι αυτό που βλέπουμε στην τηλεόραση είναι αυτό που μπορεί να αντιληφθεί κανείς όταν τη γνωρίσει και από κοντά, τη Χριστιανά. Και να της ευχηθώ έτσι να είναι πάντα καλά, να συνεχίσει να είναι τόσο αληθινή και να χαίρεται έτσι τα παιδάκια της και την οικογένειά της. Χριστιανά μου, φιλιά πολλά. Αχ, Παναγία μου, ρε Χριστιανά μου. Η αλήθεια είναι ότι η Ελένη είναι πολλά γλυκό κορίτσι και είχα την έβρει πέρσι και μόλις με ήβρε είπε μου το πράγμα που άκουσες τώρα, ότι η Χριστιανά ήταν στα γενέθλια μου και λύγησε με. Η Ελένη είναι έναν υπέροχο πλάσμα, υπέροχη και η ίδια και η οικογένειά της και έχω την έτσι μέσα στην καρδιά μου. Και γίνει το ίδιο. Θυμούμαι την ακόμα που ήταν έτσι μικρούλα και να σου πω ρε Χριστιανά μου, στον dancing, δηλαδή βγαίναμε εμείς, τρέχαμε να αυτά και λοιπά να ετοιμαστούμε και είναι η στιγμή που βγαίναν τα μωρά πάνω στη σκηνή, ήταν η δική του στιγμή. Ήταν η στιγμή που τίποτα άλλο δεν μετρούσε, μόνο το ότι με εκείνο που έκαναμε τότε θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε στο να πραγματοποιηθεί μια ευχή τους. Για μένα εκείνον ήταν, τίποτε άλλο. Ήταν εκείνον το κομμάτι το πιο σημαντικό. Πάντως να ξέρεις ότι εκτός που την Ελένη δέχομαι ακόμα τηλεφωνήματα για ανθρώπους οι οποίοι βοηθήθηκαν παλαιότερα από σένα, από την εκπομπή. Το αν έχουμε κάνει ή δεν έχουμε κάνει, ξέρεις ότι είναι κάτι που ποτέ συζητώ κλπ. Γιατί εμένα έχω ένα πράγμα μέσα στο μυαλό μου. Αν κάνει κάποιος ή αν δεν κάνει κάτι, μιλώ για τα πράγματα τα οποία γίνονται δημόσια μέσα από εκπομπές κλπ. Θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο συζητάς. Γι' αυτό και εγώ πάρα πολλές φορές όταν έρχεται ένα θέμα που λένε ο τάδε και αυτά, τους παιδιά ο τάδε δεν ξέρουμε τι κάνει στη ζωή του. Μπορεί άνθρωπος να κάνει και χίλια καλά ταυτόχρονα, γιατί πρέπει να βγει να τα βροντοφωνάζει, ας πούμε. Σωστό. Οπότε νιώθω ευλογημένη, γιατί μέσα σε τούτη τη δουλειά ζήσαμε τόσο όμορφες στιγμές και μπορούσαμε να δώσουμε χαρά ουσιαστικά σε κάποιους ανθρώπους. Τούτον είναι, Ελένη μου, στέλνω σου την αγάπη μου. Είναι πάρα πολλά σπουδαίο κορίτσι, είναι, Ελένη. Πάρα πολλά. Είναι υπερόχη. Τι λείπει που είναι τηλεόραση και τι θα ήθελες να κάνεις εσύ? Άλλο. Λοιπόν, θέλω να κάνω άλλα πράγματα. Πετυχαίνεις με σε μια περίοδο της ζωής μου που σκέφτομαι πάρα πολλά πράγματα. Γιατί καλός ή κακός, ρε Χριστιανά μου, δεν να κρυφκούμαστε πίσω από το δάχτυλο μας. Βλέπουμε ότι ανά κάποια χρόνια, ξέρω εγώ, η τηλεόραση, είτε κάποιες εκπομπές, μπορεί να βλέπεις ότι υπάρχει, ρε παιδί μου, κάποια φθορά ή οτιδήποτε κλπ. Δεν είναι κακό να το αναγνωρίζεις και να σκέφτεσαι άλλα πράγματα. Είναι αλήθεια, είναι στοιχεία αυτά. Οπότε σκέφτομαι γενικότερα, αλλά είναι μια σκέψη που την έχω τώρα. Μια σκέψη που την έχω χρόνια πριν. Τι είναι όμως εκείνο που σκέφτεσαι? Ακόμα δεν το έχω βρει, να σου πω την αλήθεια. Ακόμα δεν έχω καταλήξει. Αλλά σκέψεις έχω πάρα πολλές. Τι λείπει που την Κυπριακή τηλεόραση? Λείπει η αλληλεγγύη, εκτός από κάποια προγράμματα. Λείπει πολλές φορές ο σεβασμός. Λείπει η συναδελφική αλληλεγγύη, όχι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά σε αρκετές, η οποία απουσιάζει χωρίς κανένα λόγο στις πλήστες των περιπτώσεων. Επικρατεί μια τρέλα, ένας πανζουρλισμός, μια ανασφάλεια, ένα
κόμπλεξ, έναν του εγώ θα δείξω και, το οποίο δεν έχω καταλάβει ποτέ γιατί συμβαίνει. Όχι, μπορώ να καταλάβω, αλλά δεν μπορώ να το δικαιολογήσω κιόλας. Από προγράμματα δεν θεωρώ ότι λείπει κάτι από την Κυπριακή τηλεόραση γενικότερα. Θεωρώ όμως ότι λείπουν τα βραδινά shows. Που σ' πάρα πολλά άτομα Αριστοτέλους, ενώ κάλεσες τους, έκαμες τους βιογραφικά, ζήσας, ξέρω ακριβώς τι έκαμες. Θεοποίησες, να πω εισαγωγικά, κάποιους ανθρώπους. Τώρα φιλτράρεις μια και δυο και τρεις. Ποιους ανθρώπους να κάτσεις πάνω στον καναπέ το συγκεκριμένο και τι να δείξεις. Έχει τύχει στο παρελθόν να πλέξουμε το εγκόμιο σε ανθρώπους που ξέραμε ότι η συμπεριφορά τους δεν ήταν και η καλύτερη εκτός αέρα, αλλά δεν έγινε επίτηδες ή για να υποκριθούμε ή για να... Εμείς έκαναμε το γιατί σεβούμαστε όλους μας τους καλεσμένους και γιατί θα φέρω τον άλλον στην εκπομπή μου και να του πω στο τέλος της ημέρας αν το θεωρώ καλό ή κακό άνθρωπο. Καλό το για ένα συγκεκριμένο λόγο. Σίγουρα όχι για να του πω εγώ την άποψή μου για τον ίδιο. Πλέον όμως έχω πει ότι παιδιά δεν μπορώ να φιλοξενήσουμε συγκεκριμένο άνθρωπο, δεν μπορώ να υποκριθώ. Ενώ στη συζήτηση που λέμε με τα παιδιά στο γραφείο, να ποιους να καλέσουμε κλπ. Αυτά, ή πια και αν φέρω έναν άνθρωπο στην εκπομπή. Αν φέρουμε, θα πω καλύτερα, γιατί είμαστε ομάδα. Αν φέρουμε έναν άνθρωπο στην εκπομπή, τον οποίο δεν έχω ρε παιδί μου σε ιδιαίτερη εκτίμηση, σίγουρα δεν θα το πω στον αέρα ότι δεν τον έχω σε ιδιαίτερη εκτίμηση, γιατί είπα σου, δεν φέρα τον άνθρωπο στην εκπομπή για να του πω τι είναι, αλλά ούτε και θα τον αγιοποιήσω. Okay. Ναι, γιατί αρκετοί άνθρωποι βοηθήθηκαν κατά διαστήματα με έναν, και δυο, και τρία, και 4 βιογραφικά, φιλοξενίες, συνέχεια, τι καλός που είσαι, τι ωραίος που είσαι. Εντάξει, σερβίραμε μετά. Περιποιηθήκαμε, δεν έχω κανένα παράπονο. Όχι. Από τους ανθρώπους που αναφέρεσαι, τους ευχαριστώ, με έχουν προσέξει ιδιαιτέρως. Δεν έχω παράπονο. Ήσουν αφρόνιμη φέτος. Πολύ. Πιστεύουμε στον Άγιο Βασίλη. Πιστεύω πάρα πολύ στον Άγιο Βασίλη. Ναι. Και γράψες γράμμα, ζήτησες κάτι, τι θέλεις. Λέω του τα κάθε μέρα το Άγιο Βασίλη και νιώθω πάρα πολλά ευγνώμων για όλα όσα έχει φέρει στη ζωή μου. Φέτος της κόρης μου είπα της ότι γράψαμε το γράμμα μας κλπ. Αλλά λέω της Μελίνα μου, αν έρθει ο Άγιος Βασίλης, δεν πειράζει μας. Εμείς πάλι θα του βάλουμε τα μπισκότα του κλπ. Το γάλαντο, αλλά έχει πάρα πολλά παιδάκια, λέω της, που είναι να πάει, δεν πειράζει αν δεν μας προλάβει. Τι είπε? Η παραπάνω λέει μου ότι κάνω πάρα πολλά βασάνα του μωρού. Τι είπε η Μελίνα? Γιατί σκέφτηκα. Ναι, έβλεπε, με είπε, ναι, δεν πειράζει. Τελευταία είπα τους στο γραφείο ότι θα έκανα κάτι άλλο κλπ. Στα γενέθλια της και γύρισαν, που λέει, βλέπαμε έτσι. Και είπα μου, γιατί να κάνεις το πράγμα στο μωρό. Και είπα, εντάξει, μωρά, είμαι προβολική μητσά, ναι. Ενώ να την βάλω σε τις διαδικασίες. Για ποιο λόγο? Έχω λίγο θέματα. Είναι πολλά σημαντικό για μένα να είναι καλός χαρακτήρας και η Μελίνα και ο Ανδρέας, να είναι προσγειωμένοι, να μην έχουν πολλές απαιτήσεις. Δηλαδή, ας πούμε, η Μελίνα ζήτησε γάλα που τον Άγιο Βασίλη φέτος. Γάλα. Είδες. Κοίτα, να σου πω κάτι, πέρσι κάτι του ζήτησε, κάτι αστείο του ζήτησε, κάτι σε λαχανικό και έφερα της το κάτω από το δέντρο. Σε λαχανικό. Ετύλιξες το τζακάνο κάτι. Ναι. Κοινωνίτα. Αφού κοινό μου ζήτησε το μωρό, λέω τους. Μοιάζουν σε εσέναν ή στο Γιώργο? Απαναγιά μου, Χριστιανά μου. Μοιράσαμε τους. Ναι. Η Μελίνα είναι ίδια εγώ, δηλαδή σοκάρουμε, βλέπω τις παιδικές τις φωτογραφίες τώρα που τις βγάλω. Και σοκαριστική ομοιότητα με τις δικές μου τις παιδικές τις φωτογραφίες. Ίδιες από πολύ μικρή. Ίδιες, μα και στον τρόπο σκέψης, και στο χαρακτήρα, και στο πείσμα, και στο μην της πεις τι να κάνει. Μην της πεις εξήγα της γιατί και θα το κάνει. Μην της επιβάλλεις όμως, κάνε το τούντο πράγμα. Τέλειωσε. Προχτές είπα της, Μελίνα μου, πρέπει να χτύπας. Και λέει μου, έτσι. Ναι. Μήνυ Αριστοτέλους. Ναι, εντάξει, εγώ δεν έχω τούτο, αλλά ναι, δηλαδή έκανε μου και γλώσσα της λέω, έδειξε μου. Θα σου δείξει. Ο Ανδρέας είναι ίδιος ο Γιώργος. Ίδιος. Είναι σκασίλα του πολλά πράγματα. Είναι χαλαρός, γελαστός, είναι ζεν, ασχολείται μαζί μας πολλά. Είναι τύπου, πάω να τον πιάσω αγκαλιά να πιει το γάλα του, είναι τύπου μόνος του, το πιει το γάλα του. Έκοψε μου και τις αγκαλιές ο Ανδρέας. Είναι ο Γιώργος, είναι ένα μένα και στην ομοιότητα είναι ίδιος ο Γιώργος. Αν η ζωή σου ήταν ένα τραγούδι, ποιο θα ήταν? Η ζωή μου δεν ήταν μόνο ωραία πράγματα, αλλά επειδή εσύ ξέρεις τη ζωή μου πάρα πολλά καλά, έκαναμε απίστευτα πολλές συζητήσεις κλπ.
Μπορεί η σχέση μας να πέρασε ένα διάστημα από αυτήν τη σχέση που περνούν τα ζευγάρια τα παντρεμένα κλπ. Εν τω μεταξύ, όσοι μας ξέρουν έτσι και από κοντά, λαλούσαν το πάντα. Είμαστε σαν τους ζευγάρι. Αγαπιούνται σαν τους παντρεμένους και τσακώνονται σαν τους παντρεμένους. Ναι. Εντάξει, νομίζω ότι τούτον ήταν είχε να κάνει και με τη χημεία. Ναι, είχε να κάνει και με τη χημεία, γιατί ξέρεις, αν δεν καταλαβαίνεις πολλά πράγματα βλέποντας με μόνο στα μάτια ή εγώ, εσένα. Αν δεν καταλαβαίνα, και καταλάβαινες και καταλάβαινα. Τούτο που είναι το πρόβλημα, καταλαβαίναμε τα ούλα. Ενώ αν δεν καταλαβαίναμε και δεν είχαμε τόση χημεία, ήταν να πηγαίνουν και λίγο κάτω από το χάρτη. Να φεύγει και κάτι. Ενώ επειδή μιλούσαμε με μαθηκά είχαμε πρόβλημα. Λοιπόν, στη δική μας την περίπτωση θα έλεγα το με τα μάτια μιλάμε εμείς. Μιλάμε, είναι η αλήθεια και σπάνια το βρίσκεις. Ναι, περάσαν τόσα χρόνια και ακόμη μιλάμε με τα μάτια. Και τηλεοπτικά σπάνια και σε ανθρώπους σπάνια. Για τη ζωή μου όμως, λέω σου επειδή ξέρεις τη ζωή μου πάρα πολύ καλά, δεν και μόνο τα ωραία κλπ. Περάσαμε από πάρα πολλές διαδικασίες. Μα νομίζω γι' αυτό θέλεις και στη Μελίνα να μεταδώσεις και στον Ανδρέα το πράγμα. Γιατί εσύ ζήσες και στήριξες και στάθηκες βράχος στην οικογένειά σου όπως το κάνετε όλοι για να επιβιώσετε. Γενικά είναι πάρα πολύ σημαντικό το να μπορείς να είσαι καλός χαρακτήρας και να μπαίνεις στη θέση του άλλου. Ναι, αυτό. Λοιπόν, τραγούδι. Θέλω τους φίλους μου. Τελευταία κολλήσε μου το τραγούδι, πολλά παλιά. Θέλω τους φίλους μου να δω, να πάμε βόλτα στην πλατεία. Εγώ θέλω τα μωρά μου μαζί και τον άντρα μου κλπ. Θέλω κάτι με βόλτες, κάτι με πλατείες, κάτι με. Το αντίθετο από αυτό που σου πούμε τώρα. Επειδή πέρασαν κάποια χρόνια και νομίζω ότι και εσύ βελτιώθηκε στα αγγλικά. Και εγώ βελτιώθηκα στα αγγλικά. Θέλω να προσπαθήσω να μιλήσουμε έτσι για 30 δευτερόλεπτα για στα αγγλικά. Thank you very much. Όχι ακριβώς έτσι. Να ρωτήσω κάτι εγώ και να συνεχίσεις εσύ. Θέλεις να ρωτήσεις εσύ. Ξεκίνα, είμαι πολύ περίεργη να δω πού θα το πας. What do you think about the Christmas COVID lockdown? I think that it came late. Τώρα με πιάσε πολλά ελεύθερη μετάφραση. Όχι, αγγλικά πώς το πες. I think... Τώρα πώς να το πω τούτο. Έλα, προσπάθα, ξεκίνησες καλά. I think... Παιδιά, ξέρω πώς να το πω. Αφού ακούσα σε ότι βελτιώθηκες, γι' αυτό πώς σε ρωτήσω. Τώρα επολύσα όμως, κατάλαβες, έχει φάσεις που βελτιώνουμε. Άμα δω καμιά αγγλική ταινία... Εγώ πρέπει να κολλώ ή εσύ. I think they should do it before. Ναι. I think they should do it earlier. In November, for example. No, December. This is my personal opinion. Because it's Christmas and Christmas is very different. Yes, not only because it's Christmas. Είδες τώρα, πήρα ρολάρα. Not only because it's Christmas, but for all the business. Yes, imagine the restaurants, the cafe, the shops, everything. What happened after that? Very difficult. Πάντως, Ελλάδα θα μπορούσε σίγουρα να ήσουν, Αγγλία δεν ήξερα. Yes, of course. Ναι, σκεφτήκα το. Πάω στην Αγγλία, αλλά λέω. Χριστιανά μου, καλή επιτυχία. Θέλω να σου ευχηθώ. Ειλικρινά, είσαι ένας άνθρωπος που και εσύ δουλεύεις πάρα πολλά σκληρά. Είμαι σίγουρη ότι θα το απογειώσεις. Είμαι σίγουρη ότι θα λέμε πολλά ούψ το επόμενο χρονικό διάστημα. Μακάρι. Και σου αξίζει το πράγμα. Ευχαριστώ. Και θέλω να ευχηθώ και σε σένα και σε όλους μας υγεία και αγάπη. Γιατί η αγάπη, νομίζω, στη ψυχή μας είναι που φέρνει και την υγεία. Μιλώ για τα προβλήματα της υγείας σωματικά, αλλά είναι και η ψυχική υγεία πάρα πολύ σημαντική, εξίσου με την σωματική. Οπότε αγάπη, να είναι γεμάτη η ψυχή μας με αγάπη, η καρδιά μας με αγάπη και την υγεία μας. Τέλος, το παίζεις τούτο με τις κάμερες και δικλάς από εκεί, δικλάς από εδώ, μόνο από απίστευτο. Εδώ, εκεί είσαι εσύ. Γιατί με κάλεσες στο γάμο σου? Επειδή δεν ήθελα να σε δω μπροστά μου τότε.